Φωνάξουμε κοντά μας εδώ για να χρησιμοποιήσει και το μικρόφωνο την κυρία Παντοφίλη Βαρβαρίγου για τη φιλολογική παρουσίαση του βιβλίου. Ευχαριστώ λοιπόν πρωτίστως στον συγγραφέα. Είναι πολύ τιμητική η πρότασή σου γενικά. Να είμαι εγώ που θα παρουσιάσω μαζί με τους άξιους κυρίους και κυρίες εδώ απόψε το βιβλίο. Ευχαριστώ τις εκδόσεις Μίνωας για την αποδοχή της πρότασης του Αλέξανδρου Νίκα. Και θα σας μιλήσω για τις πύλες εξόδου του Αλέξανδρου Νίκα από τις εκδόσεις Μίνωας, στην πρώτη τους έκδοση τον Απρίλιο του 2013 και στην πρώτη τους παρουσίαση απόψε, κυρίες και κύριοι, ενώπιόν σας. Ο Αλέξανδρος Νίκας και στη δεύτερη συγγραφική του προσπάθεια λοιπόν συγγραφική του προσπάθεια ασχολείται με μια εξαιρετικά ενδιαφέρουσα περίοδο της σύγχρονης ελληνικής πραγματικότητας, τη δεκαετία του 60, στην πρώτη συγγραφική προσπάθεια, στις 29 του Φλεβάρι, το κάθε 29 του Φλεβάρι, ήταν το βιβλίο που είχε ασχοληθεί με την περίοδο της μεταπολίτευσης. Βλέπουμε λοιπόν ότι ο συγγραφέας επιμένει στην διερεύνηση κάποιων έτσι ιδιαίτερων εποχών στη σύγχρονη ελληνική ιστορία. Εμείς οι παλαιότεροι που έχουμε ζήσει λίγο τα πράγματα και έχουμε και βιβλιογραφικά στοιχεία πέρα από τα διαβάσματά μας, γνωρίζουμε καλά ότι η περίοδος της δεκαετίας του 60 υπήρξε πολύ ενδιαφέρουσα αλλά και εξαιρετικά ιδιότυπη για την πατρίδα μας. Οι μνήμες του εμφυλίου πολέμου είναι ακόμα νοπές και σκληρές και ανισόπιτες. Η μετεμφυλιακή Ελλάδα έχει πάρα πολλές αγκυλώσεις. Τα πιστοποιητικά νομιμοδοσίες δίνουν και παίρνουν. Η ύπεθρος είναι εγκαταλελειμμένη και κατεστραμμένη από τον εμφύλιο και τον δεύτερο παγκόσμιο. Οι κομματικές εξουσίες ξέρουν πολύ καλά το παιχνίδι τους και νομίζω ότι αυτό δεν έχει αλλάξει σε τίποτα ακόμα, οπότε δεν χρειάζεται να σας πω τίποτα για αυτό, το ξέρετε εσείς. Η μισή Ελλάδα είναι στους δρόμους και η διεκδικεί, η άλλη μισή πατάσει. Η δικτατορία είναι πρώτων πυλών και πολύ σύντομα εντός των πυλών. Όλο λοιπόν αυτό το πλαίσιο είναι εκείνο που πιέζει τον Έλληνα εκείνης της εποχής να προσπαθήσει να επιβιώσει όπως, να αφήσει το σκληρό κομμάτι πίσω του όσο μπορεί και όποτε μπορεί και να δώσει μέλλον στα παιδιά του και την καινούργια γενιά. Είναι η εποχή της εσωτερικής και της εξωτερικής μετανάστευσης, είναι η εποχή της αστιφιλίας, της άναρχης ανοικοδόμησης των πόλεων, είναι η εποχή του εξυγχρονισμού αυτής της ταλέπορης, εν πάση περιπτώσει, πατρίδας που ακόμα ταλαιπωρείται και δεν έχει βρει το βηματισμό της, ωστόσο προσπαθούσε από τότε να τον βρει και προσπαθούσε να βρει τη θέση της και μέσα στην Ευρώπη, η οποία ήδη με τα πολεμικά κάλπαζε σε έντονους ρυθμούς ανάπτυξης. Σε αυτό ακριβώς λοιπόν το πλαίσιο, το εξεχόντως ενδιαφέρον, ο Αλέξανδρος Νίκας τοποθετεί την ιστορία του. Από μόνο του το πλαίσιο αυτό και πριν να του πείσει κανείς το βιβλίο, θεωρώ ότι αποτελεί ένα πόλο έλξης για τον αναγνώστη. Είναι ένα ρεαλιστικό μυθιστόρημα αυτό, αν θέλετε έτσι να μιλήσω και κάπως φιλολογικά, γιατί θα σας κουράσω με κάποιες φιλολογικές λεπτομέρειες, αλλά αυτός είναι ο ρόλος μου. Ο Μακαρίτης, ο Μάριος Πλωρίτης έλεγε αυτά είναι φιλολογικά χαρχάλια. Αλλά τι να κάνουμε, καμιά φορά χρειάζονται και αυτά. Έχουμε λοιπόν εδώ ένα ρεαλιστικό μυθιστόρημα, εφόσον η ιστορία περιβάλλεται και περικλείεται από ένα άκαμπτο για τον συγγραφέα ιστορικό πλαίσιο. Ο χώρος είναι διπολικός, όπως επίσης και ο χρόνος. Από τη μια πλευρά έχουμε αυτό το χωριό, το άγωνο, το πάμφτωχο χωριό της Υπήρου, που φαντάζομαι ότι συγχρονιστεί και μνήμες ιδιαίτερες και προσωπικές στον Αλέξανδρο. Το χωριό αυτό της Υπήρου, από το οποίο οι άνθρωποι φεύγουν όπως την οποία προσπαθούν να επιβιώσουν. Και από την άλλη πλευρά έχουμε το Βούπερταλ της Γερμανίας, το οποίο είναι η πόλη στην οποία συγκεντρώνονται για κάποιο λόγο οι άνθρωποι αυτοί και εκεί προσπαθούν να στήσουν τις ζωές τους. 50 και πλέον χρόνια μετά, η 25χρονη Ράνια, η οποία είναι τελειόφοιτης της ιατρικής στην Αθήνα, επειδή συνειδητοποιεί ότι η πατρίδα της δεν της προσφέρει αυτά που θα ήθελε για να κάνει την μουσικότητά της και τα γνωστά που ξέρετε και ξέρουμε όλοι, αποφασίζει να ξανακυνηγήσει την τύχη της στο εξωτερικό, μεσούσης βεβαίως της κρίσεως, διότι η Ράνια στο βιβλίο
οποίο φεύγει από την Αθήνα το 2012. Η μετάβασή της λοιπόν στο Βούρμπεργκ της Γερμανίας τη φέρνει πολύ σύντομα και με ένα μυστηριώδη τρόπο που γίνεται έτσι μέσα από κάποιες συγκυρίες και συμπτώσεις, τη φέρνει απέναντι στο παρελθόν της οικογένειάς της, το οποίο είναι άγνωστο για τη Ράνια. Και βεβαίως όχι μόνο στο παρελθόν της οικογένειάς της, αλλά και στις συνθήκες που ζουν οι μετανάστες εκείνης της πρώτης γενιάς. Έτσι λοιπόν το κορίτσι αυτό αρχίζει να μπαίνει και να γνωρίζει ένα παρελθόν ανίκιο και ιδιότυπο και ενίοτε ενοχλητικό, το οποίο όμως είναι διαφωτιστικό όχι μόνο για την οικογένεια, τη δική της οικογένεια που θέλει να ξέρει τι γινόταν στις γενιές πίσω της, αλλά και για όλους εκείνους τους ανθρώπους που κάποτε έφυγαν όπως έφυγαν από την πατρίδα και αναζήτησαν τη τύχη τους στο εξωτερικό, στη Γερμανία. Αυτός είναι με δύο λόγια ο πυρήνας του ιστορίου, το οποίο εκτείνεται σε 443 σελίδες, μοιράζεται το υλικό αυτό σε 8 κεφάλαια και το κάθε κεφάλαιο συγκροτείται από επιμέρους μικρότερες υποενότητες, οι οποίες είναι μικρές σε έκταση. Ωστόσο παρουσιάζονται πολύ τακτικά και μικροκερμένα, οφείλω να πω, και με έναν τρόπο τέτοιο που το κάθε μικρό κεφάλαιο έχει ένα υλικό το οποίο είναι αναγκαίο και απαραίτητο για όλη την ιστορία. Δεν μπορεί δηλαδή εύκολα να αφαιρεθεί χωρίς να λείπει κάτι, την συνέχεια και την φωτίζει. Θεωρώ, είναι γνώμη μου τώρα αυτό, δεν ξέρω, μπορεί να κάνω και λάθος, ότι αυτό λίγο, δηλαδή αυτού του τύπου η παρουσίαση έχει να κάνει λίγο με τη μαθηματική συγκρότηση του συγγραφέα και για όσους δεν το γνωρίζουν, ο συγγραφέας μας έχει σπουδάσει μαθηματικά. Αλλά εγώ φιλολογικά μιλώντας, θα πω ότι αυτού του είδους η παρουσίαση του υλικού υπηρετεί αυτό που στη φιλολογία ονομάζουμε γραμμική αφήγηση, δηλαδή η τοποθέτηση των γεγονότων, η αναφορά των γεγονότων γίνεται με τη σειρά που συνέβηκαν, ανεξάρτητα από το χρονικό άξονα στον οποίο ανήκουν. Και μια που αναφέρομαι στο χρονικό άξονα, θα σας πω και δύο λόγια για το χρόνο, γιατί είναι ενδιαφέρον ο τρόπος που αντιμετωπίζει το μέγεθος του χρόνου ο Αλέξανδρος Λίκας. Ο χρόνος, μέσα στο βιβλίο, και ο χρόνος της ιστορίας και ο χρόνος της αφήγησης, είναι διτός. Αυτό φάνηκε και από την ιστορία λίγο που σας είπα. Έχουμε το σύγχρονο, το 2012, το 2013, κειμενικά στο βιβλίο αποτυπώνεται από την ιστορία της Ράνιας και τις εμπειρίες της Ράνιας και τους ερωτές της και όλα αυτά. Και έχουμε τον αναδρομικό χρόνο, τον χρόνο της ανάμνησης, ο οποίος κειμενικά φαίνεται, αποτυπώνεται από τις ιστορίες των μεταναστών. Πάμε πίσω δηλαδή στο παρελθόν με αναδρομική αφήγηση και μαθαίνουμε το τι γινόταν τότε. Ένα ενδιαφέρον σημείο επίσης, και το χειρίζεται καλά ο Μίτας νομίζω, είναι οι πυκνώσεις του χρόνου που κάνει, οι οποίες παρουσιάζονται και μέσα σε παραγράφους, μέσα στα μικρά κεφάλαια και με μικρά κεφάλαια, έτσι, της έκτασης της μιας σελίδων. Και λειτουργικά αυτό είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρον, γιατί βοηθάει πάρα πολύ κάθε φορά που η αφήγηση παρουσιάζει συμπεράσματα ή απολογισμούς, και είναι αρκετά τα σημεία αυτά που φαίνεται κάτι τέτοιο στο βιβλίο. Αυτό είναι λοιπόν το κοινωνικό και το αφηγηματικό πλαίσιο μέσα στο οποίο ο συγγραφέας τοποθετεί τα πρόσωπα της ιστορίας του. Εδώ, επειδή έτυχε να διαβάσω και το προηγούμενο βιβλίο του συγγραφέα και γνωρίζω το περιεχόμενό του, θα πω ότι αυτό το σημείο των προσώπων είναι το κύριο σημείο διαφοράς από την προηγούμενη συγγραφική του προσπάθεια. Στο προηγούμενο βιβλίο του Αλέξανδρου Λίκα είχαμε ένα ζευγάρι κεντρικών προσώπων, χαρακτήρων, το Βάη και την Ελένη. Εδώ τα πρόσωπα δεν είναι δύο, δεν είναι τρία, είναι πολλά, θα έλεγα πάρα. Η αρχική εντύπωση που δημιουργείται στον αναγνώστη είναι ότι η πρωταγωνίστρια του βιβλίου είναι η Ράνια. Με τη Ράνια ξεκινάει το βιβλίο και της Ράνιας στην ιστορία αρχίζουμε να μαθαίνουμε. Σε αυτή την παγίδα πέφτουμε όλοι, και εγώ έπεσα. Πολύ σύντομα όμως, όταν ο άξονας της αφήγησης περνάει στο παρελθόν και στην λειτουργία της μνήμης, εκεί διαπιστώνουμε ότι σιγά σιγά ξεχνάμε τη Ράνια. Δεν είναι η Ράνια το κεντρικό πρόσωπο, δεν είναι ο χαρακτήρας της και η ολοκλήρωσή του και η θεμελιώδη του και η εσωτερική του διερεύνηση αυτό που ενδιαφέρει τον συγγραφέα, αλλά είναι να παρελάσουν πολλά πρόσωπα μέσα από την αφήγηση για να μπορέσει ακριβώς να μας δώσει αυτό το πλούτο της εμπειρίας, τον οποίο συνιστά η εποχή εκείνη. Και έτσι τα πρόσωπα και
το συγγραφέα δεν είναι ο Σωτήρης, ο Τέλης, ο Βασίλης, η Ιγένεια, η Ουδανία. Είναι πρόσωπα που θα μπορούσαν να έχουν οποιοδήποτε άλλο όνομα ή θα μπορούσαν να μην έχουν καθόλου όνομα, αρκεί να κουβαλούσαν το βάρος αυτής της ζωής. Νομίζω ότι αυτό είναι το ενδιαφέρον του συγγραφέα, η ανάδειξη των συνθηκών και όχι η μελέτη και η ανάδειξη συγκεκριμένων χαρακτήρων. Νομίζω ότι μία απόδειξη αυτού που λέω είναι ότι πάρα πολλά στοιχεία εξεπώντως ενδιαφέροντα εκείνης της εποχής παρελάβουν επίσης μέσα στο βιβλίο. Σας διαβάζω έτσι ενδεικτικά τη φτώχεια και την εγκατάλειψη της ελληνικής επαρχίας, τις κοινωνικές αγκυλώσεις της μεταπτυχιακής Ελλάδας, τις διωκόμενες αριστερές επιθέσεις, την επιβολή της Χούντας, την ανυπαρξία της ελληνικής μεταναστευτικής πολιτικής και την προφανή σύγκρισή της με την αντίστοιχη της άκρως οργανωμένης Γερμανίας, τις πελατειακές σχέσεις, τις πρώτες προσπάθειες των Ελλήνων της Γερμανίας μέσα από τη σύσταση συλλόγων και σωματείων να μπορέσουν να οργανώσουν τη ζωή τους και κυρίως, όπως είπε και η κυρία δημοσιογράφος, με ενδιαφέρει το όνομά της, να διατηρήσουν το χρώμα της πατρίδας, το χρώμα της Ελλάδας. Αυτά είναι ιδιαιτέρως ενδιαφέροντα θέματα, περνάνε από το βιβλίο, δεν διερευνώνται. Ο συγγραφέας δεν μένει εκεί, δεν τα διερευνά, τα αναφέρει όμως γιατί θέλει να ντύσει ακριβώς την εποχή. Θέλει να ντύσει τις λεπτομέρειες, θέλει να επενδύσει την εποχή με τις λεπτομέρειες που τη χαρακτηρίζει. Ένας ακόμα λόγος που επιβεβαιώνει που σας λέω είναι ο τρόπος της εκδίκησης. Εδώ έχουμε πάλι ένα ενοχλητικό φιλολογικό. Είναι τριτοπρόσωπος και εξωγητικός. Αυτό σημαίνει με απλά λόγια ότι έχουμε έναν αφηγητή που δεν συμμετέχει στην ιστορία, δεν είναι πρόσωπο της ιστορίας, θέλει απ' έξω, βλέπει, ακούει, παρατηρεί, παρουσιάζει. Αυτός ακριβώς είναι ο τρόπος που αφηγείται. Δεν έχουμε ιδιαίτερα διαλογικά μέρη στο βιβλίο, ανάλογα με την έκτασή του, αλλά θα πρέπει να πω, για να είμαι ειλικρινής, ότι όπου αυτό συμβαίνει, όπου έχουμε διάλογο, το βιβλίο αποκτάει μια άλλη ένταση, μια άλλη αίσθηση και μια άλλη αναπνοή. Αυτός είναι ο διάλογος, κυρίες και κύριοι, αυτά κάνει στα βιβλία και δεν είναι λιγότερο ευκολία. Θα σταθώ λίγο στον τρόπο που χειρίζεται τον έρωτα ο συγγραφέας. Από όλες τις σχέσεις που μπορεί να γίνουν μέσα σε μια τέτοια κοινωνική κατάσταση όπως είναι η μετανάστευση, ο Αλέξανδρος Νίκας επιλέγει να χειριστεί το ερωτικό κομμάτι. Όχι μόνο στους Έλληνες που φεύγουν στη Γερμανία και πάνε σε μια ξένη πόλη, μακριά από την οικογένεια, μακριά από έναν οποιοδήποτε σύντροφο, από οποιαδήποτε ανθρώπινη συντροφιά τον πρώτο καιρό, αλλά και για εκείνους που μένουν πίσω. Με απασχόλησε αυτό, για να σας πω την αλήθεια. Σκέφτηκα τι σοϊκό είναι αυτό που έχει ο Νίκας, ας πούμε, στις ερωτικές σχέσεις. Μία απάντηση μπορεί να είναι ότι ο έρωτας, όπως και ο θάνατος, φιλολογικά και θεωρητικά θεωρούνται τα αρχέτυπα των αρχετύπων, είναι τα θέματα γύρω από τα οποία η παγκόσμια διανόηση κινήθηκε από καταβολής ανθρώπου και θα κινείται στον αιώνα των αιώνων. Μια άλλη απάντηση που πήρα προχθές, μπαίνοντας έτσι λίγο στο διαδίκτυο να δω για τον Αλέξανδρο και το βιβλίο κτλ. Βρήκα μια παλιά του συνέντευξη της 23ου του 12, μια περσινή συνέντευξη. Ναι, συγγνώμη. Στον τηλεοπτικό σταθμό Sky, στην κυρία Τσαπανίδου, που η κυρία Τσαπανίδου τον ρώτησε αυτό το μυθιστόρημα για το περσινό. Του λέει είναι ερωτικό. Το επόμενο τι θα είναι? Και ο Αλέξανδρος απάντησε, μα βεβαίως, λέει, και πάλι ερωτικό. Επομένως έχουμε ήδη την άμεση απάντηση του συγγραφέα ότι αυτό ήθελε να γράψει, αυτό έγραψε. Εγώ θα κάνω μια περαιτέρω σκέψη. Θα πω ότι θα μιλήσω δηλαδή για τη λειτουργικότητα των σχέσεων αυτών μέσα στο κείμενο. Θεωρώ λοιπόν ότι η επικέντρωση του ενδιαφέροντος του συγγραφέα στον ερωτικό τομέα δεν γίνεται μόνο για να προσελκύσει, έτσι να το κάνει λίγο πιπεράτο, ας πούμε, να πουλήσει, να τραβήξει και όλο αυτό το σκηνικό που όλοι ξέρουμε. Γίνεται επειδή μέσα από αυτό αποκαλύπτει το επίχρησμα της ευτυχίας και της άνεσης που σιγά σιγά μπαίνει στη ζωή των μεταναστών. Οι μετανάστες φεύγοντας
κάνουν παράνομες ερωτικές σχέσεις. Οι οικογένειες μένοντας κάνουν επίσης παράνομες ερωτικές σχέσεις. Όλα αυτά τα διευκολύνει η επιταγή. Όμως, οι επιθέσεις της μοναξιάς παραμένουν άγριες. Και για τους μεν και για τους δε. Έτσι λοιπόν νομίζω ότι αυτή η διερεύνηση του ερωτικού τομέα είναι καταλυτική για να αναδειχθεί αυτό ακριβώς το κομμάτι, ότι παρά τις όσες προσπάθειες γίνονται, οι άνθρωποι παραμένουν μόνοι και αναζητούν τις οικογένειές τους. Γι' αυτό και μετά, έστω και από πολλά χρόνια, στην τελική έκβαση των σχέσεων αυτών, γιατί έχουν παρακολουθεί ο Μίκας των μετανάστες από 30 χρόνια, 60-90, τους βλέπουμε να επιστρέφουν και όλες αυτές οι παράνομες εισαγωγικά σχέσεις με τον ένα ή τον άλλο τρόπο ακυρώνουν. Οι οικογένειες επανενώνονται, ξανασβήνουν και ζουν κατά κάποιο τρόπο από την αρχή. Σε έναν άλλο χρονικό ορίζοντα βέβαια πλέον και στα γυρατιά, στη συνταξιοδότηση. Νομίζω ότι δεν θα ήμουν έτσι επαρκής, όχι απαραίτητα που είναι, χίλια πράγματα μπορεί να το παραλείψει, αλλά σε σχέση με αυτό που εγώ σκέφτομαι, νομίζω ότι πρέπει να μιλήσω, να αναφερθώ στην γλώσσα που χρησιμοποιεί ο Αλέξανδρος Νίκας. Η γλώσσα λοιπόν, ο λόγος του Νίκα, είναι ένας λόγος ιδιαίτερα λιτός, απλός, δωρικός, είναι ένας λόγος χωρίς βιασίδια, χωρίς συνήθεια, χωρίς κανενός είδους γλωσσική εξήγηση. Είναι ένας λόγος της γειτονιάς, της δουλειάς, του γραφείου, της συντροφιάς, της οικογένειας, ο καθημερινός μας λόγος. Εδώ είναι όμως το μεγαλείο της γλώσσας, το ανεξερεύνητο και το ανεξήγητο, στο οποίο έχουν σταθεί ογκόληπτοι της παγκόσμιας διανόησης και έχουν μιλήσει διαχρονικά, ότι αυτή ακριβώς η γλώσσα, η αυτιασίδωτη, χαμηλών τόνων, είναι η γλώσσα εκείνη η οποία αποκτάει μια ιδιαίτερη δραματική ένταση, χωρίς να αλλάζει ύφος, όταν περιγράφει στιγμές οι οποίες έχουν αυτή τη δραματικότητα. Είναι ακριβώς η απόδειξη ότι η γλώσσα είναι ένας εξαιρετικά ζωντανός οργανισμός, εξαιρετικά ευαίσθητος και εξαιρετικά ευέλικτος, ο οποίος όχι μόνο απορροφάει, αλλά και αποτυπώνει τους κραδασμούς της ψυχής μας. Έτσι λοιπόν το βιβλίο μας συγκινεί ιδιαίτερα όταν αναφέρεται στους αποχαιρετισμούς των γονιών από τα παιδιά τους, όταν αναφέρεται στους παντοτινούς αποχαιρετισμούς, όταν άνθρωποι αγαπημένοι πεθαίνουν, όταν οι μετανάστες ακούνε στην ξενιτιά τον ύφο του κλαρίνου τους στην πατρίδα τους, όταν το ίδιο εκείνο κλαρίνο του συγκεκριμένου οργανοπαίχτη, που είναι επίσης μετανάστης, παίζει ένα μυρολόι για μια αγαπημένη γυναίκα που χάθηκε, όταν, και αυτό εμένα προσωπικά με συγκίνησε ιδιαίτερα, συγκεντρώνονται απλώς συγκεντρώνονται στο σταθμό για να αντικρίσουν τα τρένα που φεύγουν για την Ελλάδα χωρίς αυτούς. Αυτή η γλώσσα μπορεί να αποτυπώνει εξαιρετικά συγκινητικά αυτά τα πράγματα. Ο Αλέξανδρος Νίκας θεωρώ ότι μας προσφέρει, νομίζω, η ακριβής έκθεση, ένα πολύ ενδιαφέρον βιβλίο, το οποίο επιλύσσεται και επιμένω σε μία ζέουσα για την Ελλάδα κοινωνική περίοδο. Επιτυγχάνει με εντυπωσιακό τρόπο την απόδοση του κλίματος και της ατμόσφαιρας, η οποία πολλές φορές δεν περιγράφεται, υποβάλλεται, και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Την αισθανόμαστε χωρίς να την διαβάζουμε. Την νιώθουμε χωρίς να είμαστε εκεί. Αυτό είναι το πιο σπουδαίο. Νομίζω ότι έχει και υποδόριο χιούμορ, το οποίο φαίνεται στον τρόπο που συγκρίνει τον καημένο τον Έλληνα όταν πάει και αντιμετωπίζει μια νοοτροπία αστική. Ο Έλληνας που δεν έχει πάει ούτε πέρα από το καφενείο του χωριού του, ας πούμε, ξαφνικά βρίσκεται στο Βούπερταλ και μπορεί να ανταποκριθεί, ας πούμε, στις απαιτήσεις μιας ζωής την οποία έχει ήδη οργανώσει η αστική, ας πούμε, Γερμανία. Με σημαντικό και πολύ αξιόλογο τρόπο αξιοποιεί, όπως σας είπα, το θέμα των ερωτικών σχέσεων και τη λεπτομέρεια και ντύδια, έτσι, με λεπτομέρεια κάνει ο Νίκας, και αυτό ενισχύει κατά ιδιαίτερο τρόπο την αλήθεια του. Και βεβαίως εγώ
οι οποίες επιφυλάσσουν ιδιαίτερες εκπλήξεις στον αναγνώστη και του προκαλούν βεβαίως πολύ μεγάλη ενδιαφέρον. Για όλους αυτούς τους λόγους, κυρίες και κύριοι, εγώ συνιστώ εν θέρμο στις πύλες εξόδου του Αλέξανδρου Μίγκα από τις εκδόσεις Μίγκας και θα ευχηθώ το βιβλίο να είναι καλοτάξιδο, αλλά θα μου επιτρέψετε εδώ να κάνω μια προσωπική παρατήρηση, διότι μετά από όλη αυτή την περιδιάβαση στη ξενιδιά αισθάνομαι την ανάγκη να το πω. Θέλω να διαχωρίσω τη θέση μου, τον χαρακτηρισμό καλοτάξιδο, δεν τον χρησιμοποιώ.